τις γυναικείες και την ανδρική που φοράω εγώ, που είναι από την Κεντρική Μακεδονία. Θα σας αφήσουμε λίγο σε αγωνία και θα δείτε στο πανηγύρι του Αγίου Κωνσταντίνου το Μάιο τις μικρασιάτικες φορεστές που θα έχουμε έτοιμες και θα τις φορέσουμε τότε και θα μας καμαρώσετε τότε. Οπότε καλώ τον πρόεδρο, αντιπρόεδρο τι έχουμε εδώ, τον αντιπρόεδρο του Συλλόγου Μικρασιατών Κοζάνης, να πει δύο λόγια για σας και να ξεκινήσουμε. Καλημέρα, χρόνια πολλά. Θα ήθελα καταρχήν να σας παρουσιάσω λίγο το σύλλογό μου. Είμαστε ένας σύλλογος καινούριος που ιδρυθήκαμε 14 Σεπτεμβρίου του 2012, ημέρα μνήμης για τους Μικρασιάτες. Εκείνη τη μέρα είναι Εκείνη τη μέρα είναι η μέρα γενοκτονίας για τους Μικρασιάτες της Σμύρνης. Και από ό,τι μάθαμε εδώ στο χωριό σας είστε από την περιοχή της Προποτίδας. Οπότε θα σας παρουσιάσουμε ένα πρόγραμμα με τραγούδια της Προποτίδας. Ευχαριστούμε πολύ. Χρόνια πολλά. Θα σας παρακαλέσω να ανοίξουμε λίγο το χώρο στην πλατεία για να μπορέσουν τα χορευτικά να χορέψουν. Ας απολαύσουμε λοιπόν το Σύλλογο Μικρασιατών Κοζάνης. Και αυτούς να τους πάρεις. Πριν ξεκινήσει το χορευτικό των Μικρασιατών της Κοζάνης, θα ήθελα να καλέσω τις γυναίκες του Πολιτιστικού Συλλόγου Χιονάτου, οι οποίες είναι έτοιμες, ντυμένες και περιμένουν, να κατεβούν κάτω στην πλατεία έτσι ώστε να δούμε για αρχή τις φορεσιές μας, της Κεντρικής Μακεδονίας. Οι φορεστές μας είναι από τη Λιτή της Μακεδονίας, οι γυναικείες και οι ανδρικοί που φοράνε από τους προμάχους της Αριδαίας. Θα είναι εδώ κοντά μας όσο χορεύει ο Σύλλογος Μικρασιατών της Κοζάνης και στη συνέχεια θα μας καμαρώσουν να χορεύουν με τις στολές μας αυτές.
Κλαίω κι
Σταθερά, να πάω να σου σταθερά έτσι εδώ βγάλω.